Παίζει σε μία ώρα η ομάδα μπάσκετ γυναικών. Θα να τις παραλάβουμε. Μέσα θα είναι. Εσείς θα έρθείτε. Α, δεν ξέρω, δεν είναι. Καλά. Τι έγινε? Τι έγινε? Νερό πετάξτε να πούμε. Πάτε με να μάτσα. Με να μάτσα. Τι να κάνω, αγανάκτησε η κοπέλα, μέχρι εδώ έφτασε. Πώς έριξε την αραγή. Δεν σου υπάρχει πλέον. Εγώ πήγαινα μπροστά, εγώ πέτανα στο ζωή του καλαμπάκης. Έπρεπε καλά είναι. Εννοείται ότι καλά έπαθε. Έλα καλοκαιράκι μου τώρα σιγά. Ναι, ξέρεις Και όμως... σιγά που σε πέτυχε να βγει, κάτι στην ιστορία. Στο γυρισμό. Το θεωρείς τελείως φυσιολογικό να περπατάς στον δρόμο και να σου έρχεται νερό από πάνω. Με τέτοια ζέστη φυσιολογικότατα. Όχι, εγώ δεν το ήθελα, όμως αν το ήθελα θα έπαιρνα μες στην πισίνα με τα ρούχα. Μα εγώ μια χαρά σε βλέπω, ούτε καν έχεις βρεθεί. Σε παρακαλώ. Εγώ δεν σε παρακαλώ. Πού είστε? Είναι υπεύθυνη. Είναι υπεύθυνη. Άμα είναι υπεύθυνη. Γιατί δεν έχουμε βρει ακόμα κάποιον υπεύθυνο. Επίκαιρο αυτό στη θάλασσα. Έλα, πες μου κάτι τώρα. Πες μου κάτι, σε παρακαλώ. Η Σύρος να μην πάρει κύπελλο ποτέ. Σύρος κύπελλο. Ευχή και κατάρα σου δίνω.